Γεια σας παιδιά, Alex εδώ. Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα ανοίξουμε pack στο Madfood 24. Όπως βλέπετε στην οθόνη, έχω αποθηκεύσει όλα αυτά τα packs σε αυτό το βίντεο. Αυτό ξεκινάμε. Ξεκινάμε με το πρώτο απ' όλα, ξεκινάμε με αυτό. Το πρώτο pack στο βίντεο. Το ανοίγουμε και... Κάτσε εδώ. Stanway. Έχω πολλές κάρτες στο Madfood γι' αυτό. Είναι λογικό, ναι. Αυτή είναι καλή. Για να δούμε. Πολωνία. Ξέρω. Για να δω. Ίσως λοιπόν, για να δούμε. Ποιες είναι. Βέλγιο. Όχι. Όχι, αυτό θα έκανε καλό. Ισπανία. Μπαρσελόνα. Κέντρο. Αντία Μπονάτι. Μπρόκοτο. What? Λοιπόν, OP Special Pack. Team of the Season! Angel. Ναι, αμάν bro, αμάν λοιπόν, τώρα θα φύγουμε, θα ζούμε, please κάνω καινούριο, bro, please καινούριο, yes, έναν καινούριο, σε αλλάξουμε, αυτή είναι η κάρτα. Boom. Και άλλο πικ. Το Neuer. Λοιπόν, ας ανοίξουμε το random. Bro, τι κόλλημα. Λοιπόν, συνεχίζουμε, είναι κοπή οθόνης. Λοιπόν, ας ανοίξουμε το 89 plus. Icon. Έχω τα άλλα τα icon και αυτό. Καινούργια κάρτα. Έτσι πάνε ούτε το. Icon. Ας δούμε τι έχει. Και τελευταίο. Όχι δεν κάνει. Αγγλία. Manchester City. Right winger, wait, forward. Bro, guys, αυτό το είναι εξωγήινο. What the δεν ξέρω κάρτα. Λοιπόν, η στιγμή που όλοι περιμέναμε το special. Feature icon. Λοιπόν, είναι Γάλλος. Icon. Giroud. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe περισσότερα Madfood βίντεο. Θα στο επόμενο βίντεο. Bye.